Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Ψωμί του τόστ. Όχι. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς που αγοράσατε το δίσκο και καταφέρατε να το κάνετε αλουμινένιο και όλους αυτούς εκεί έξω που αγαπάνε και πονάνε μας δίνουν την έμπνευση να συνεχίζουμε. Να είστε καλά. Εγώ θέλω να αφιερώσω αυτό το άλμπουμ στο καθηγητή Φλογέρας που είχα στην πρώτη δημοτικού και μου είπα λέξη What up, biatch? What up? Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Καληνύχτα.